ότι είναι μια ευκαιρία. Θέλουμε να δούμε τις πτυχές εκείνες της ανάπτυξης, στις οποίες υστερήσαμε, να τις ψηλαφίσουμε, να ανακαλύψουμε τα λάθη μας, να δούμε τις υστερήσεις μας, να εντοπίσουμε τα μειονεκτήματα, τα πλεονεκτήματα και να συνθέσουμε για το αύριο. Στο πλαίσιο της νέας περίοδου 2014-2020, η Περιφέρεια επιδιώκει την αποτελεσματικότερη διάθεση των πόρων για ουσιαστική υποστήριξη αυτών που επιχειρούν. Αυτοί που επιχειρούν, δηλαδή η κρίσιμη μάζα των επαγγελματιών επιχειρηματιών οποιασδήποτε κλίμακας, κατηγορίας επαγγέλματος ή κλάδου, είναι αυτοί οι οποίοι πρέπει να μπουν μπροστά. Αυτό πρέπει να γίνει σε μια κρίσιμη χρονική στιγμή, στην οποία η Ελλάδα, είναι γνωστό ότι περνάει μια άσχημη. A particular challenge for us. It's a lot more hands-on, perhaps, than some of the work we've been doing, and it's been very interesting and rewarding for us so far. The IPTS, as I said, is one of the 7 institutes of the Joint Research Centre. We're based down in Seville, in the south of Spain. We're about 300 people there, organised into 6. Το σύνολο λοιπόν όλων αυτών των φυσικών στοιχείων και της ανθρώπινης δραστηριότητας στον τόπο και στον χρόνο αποτελεί το ιστορικό περιβάλλον της περιφέρειας. We can turn around and look for priorities that support global competitiveness of the region. First option may possibly bring you more money, or not, I'm not sure. The question is, will it also serve your region in the long term to become more competitive? Toyota Motor Company, the main company, 300,000. By the way, second biggest factor of Toyota is located in our region. Having better skills is important, having better product is important, but it doesn't guarantee that you will achieve your goals or organization employing you will benefit. This is a key aspect for us because the process was first the hotel chains went international, and this had a tractoring effect on ICT technological companies that went after them internationalizing. Διότι κινητοποιεί τα καλύτερα μυαλά μιας περιφέρειας που βρίσκονται μέσα στα πανεπιστήμια, στα ερευνητικά κέντρα, αλλά και στις επιχειρήσεις. So, what it is about collaboration, though, is, and this is where we mean to help, is about aligning the roadmaps. Because there are lots of programs that if you find, and Mark and our colleagues are going to tell you about this, Interreg, Horizon, all the rest of it, but they are funding programs. What we have to do is... So, unless, in my view, you continue this work and find out really the focuses where you can distinguish yourself as a niche destination, where you can be the first 10 destinations in Europe, and then concentrate resources on this. Otherwise, you will spread the money. Του ιδιαίτερου φυσικού περιβάλλοντος. Πράγμα που κάνει, εδώ παντού έχετε χώρους προστασίας της φύσης που έχει κοντά. Μια εμπειρία την οποία μετά θα προβάλλουν στο δίκτυο των γνωστών και των φίλων τους των διαδικτυακών. Όποιος παρακολουθεί τα μέσα αυτά το βλέπει. Έτσι η μποξμπάρα με το περίφημο αυτό έβριμα της θρακικής ταφής. Είπαμε ότι... Thank you very much. Είναι πυλώνες όπως είναι ο τουρισμός και ο πολιτισμός σε επίπεδο πολλαπλασιαστικών οικονομικών ωφελών και θα σας πω σήμερα μια προσπάθεια που κάνουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Καθαρά εξωστρεφής τομέας, η αγορά μπορεί να είναι, η ανάπτυξη μπορεί να είναι στην περιφέρεια της Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, αλλά οι πελάτες της μπορεί να... Tourism is related to many different sectors, and in this case I will talk about the gastronomy and food. Well, I'm not here even if I... And the presentation of the ideas by every participant. Again, as my colleague Carol said this morning,
We achieved to collect over 45 ideas on the wine. Θα απευθύνουμε σήμερα το βράδυ ή θα το αφήσουμε αύριο? Απόγευμα και τα λοιπά, όχι σήμερα. Τώρα είναι άλλο πράγμα. Αλλά κυρίως για τη νέα γενιά. Γιατί δυστυχώς δεν θα έχουμε δημιουργήσει τις προϋποθέσεις. Εμείς σαν εταιρεία κάνουμε μια τεράστια προσπάθεια και προσπαθούμε να συμβάλλουμε και εμείς όσο γίνεται περισσότερο στην τουριστική ανάπτυξη της περιοχής και του Αίγου, αλλά γενικότερα και της Ιταλίας. Θέλουμε να αποτελέσουμε σημείο αναφορά όχι μόνο για την ελληνική αγορά, αλλά και κυρίως για την ξένη αγορά. Γιατί δυστυχώς, όπως πολύ καλά γνωρίζετε όλοι, η ελληνική αγορά σήμερα στο κλάδο του ψυχαγωγικού και δημιουργικού περιεχομένου, το οποίο αναπτύσσουμε εδώ και 2 χρόνια προκειμένου να μπορεί να υποστηρίξει τεχνολογίες και εφαρμογές στον τουρισμό. The still of life in Spain and Barcelona. Barcelona, yes. Today the cuisine eat well contribute to the consolidation of gastronomy as a tourist attraction. Περιλαμβάνει τη δέσμευση και το στρατηγικό σχεδιασμό των ενδιαφερόμενων μερών, και εννοώ το κράτος, τους οργανισμούς της αυτοδιοίκησης, τους φορείς και τις επιχειρήσεις. Ενίοτε συγκεκριμένα κίνητρα, όσο και από το κύκλο του μηχανή. Ας δούμε λίγο τι σημαίνει από πλευράς χαρτοφυλακίου προορισμού αυτό που συζητάμε, το θέμα που συζητάμε. Θα προκύψει μέσα από την δημιουργοποίηση της αγοράς, την εξειδίκευση, τις εμπειρίες, την ικανοποίηση και το δέλειο. Να δούμε τώρα πώς περνάμε από το to mix with the tradition and innovation. And finally, the quality profession. Schools to cook to shop. Μια επόμενη προσπάθεια που έκανε είχε να κάνει αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, να τα θέσουμε μαζί. Για μένα δε προσωπικά, η άσκηση αυτή με ξεπερνάει κατά πολύ. Εγώ θα σταματήσει ο ρόλος μου εκεί όπου θα δούμε ότι μπορούμε να χρηματοδοτήσουμε 1, 2, 3 πράγματα. Για μένα είναι πιο σημαντικό αυτός ο κόσμος που μαζεύτηκε εδώ να κρατήσει επαφή, να μπορεί να εξαπλωματιών. Ο σκοπός αυτός θα καταρχήν να εκπαιδευτούν επαγγελματίες στην πρόσθετη υπεραξία της χρήσης των πολιτιστικών πόρων ως συνεισφορά στη βιωσιμότητα των τουριστικών επιχειρήσεων. Στις 20. Was the weather okay? Και έχω ασχοληθεί ιδιαίτερα το τελευταίο διάστημα με όλα τα περιφερειακά επιχειρησιακά προγράμματα. Μίλησε ο Χρήστος ο Πάτσιας για τον προγραμματισμό της επίσκεψης σε μια περιοχή. Και με τα ψηφιακά εργαλεία μπορεί κανείς να δει τι μπορεί να δει σε μια περιοχή. Αλλά να πάρει μια εικόνα. Είχαμε περάσει σε μία καταγραφή, σε μία τεκμηρίωση, σε έναν όγκο δεδομένων που κυρίως προέρχεται από τους ιστορικούς και από τους αρχαιολόγους.
Τα χρήματα από εμάς και διάφορα προϊόντα για τα διαμονή του εφόσον είναι φυσικό. Άρα μπορεί να δημιουργήσει ένα πολύ καλό δίκτυο. Αυτός ο εθελοντισμός σε συνεργασία με το διαδίκτυο και την προβολή που πρέπει να γίνει, η οποία ας πούμε